Χαίρετε. Ονομάζομαι Μαρία Δακλή και είμαι φιλόλογος στο Γυμνάσιο Μυθονίας. Είναι χαρά και τιμή μου να παρουσιάσω το διδακτικό σενάριο στο 9ο συνέδριο για προώθηση της εκπαιδευτικής καινοτομίας και ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Ο τίτλος του σεναρίου μου, γνωριμία με την κεντρική ηρωίδα της Ευρυπίδιας τραγωδίας Ελένη και εξοικείωση με το μυθολογικό υπόβαθρο του έργου. Σε συμβατότητα με την νεοελληνική γλώσσα και λογοτεχνία, ο κεντρικός άξονας του θέματος αποβλέπει στο να εξοικειωθούν οι μαθητές με το μυθολογικό υπόβαθρο, το κεντρικό πρόσωπο και το λειτουργικό ρόλο του προλόγου, κατακτώντας παράλληλα με τους γνωστικούς και γλωσσικούς στόχους. Θεωρούμε ότι το σενάριο υπηρετεί τη στόχευση για αναπλαισίωση της ταυτότητας του μαθήματος και επιχειρεί να προσεγγίσει ολιστικά το κείμενο, επιδιώκοντας τη διαθεματικότητα και την άσκηση της κριτικής σκέψης, ενώ προσφέρεται για συνεργατική διδασκαλία, ανάπτυξη επικοινωνιακών δεξιοτήτων των μαθητών. Προαπαιτούμενη γνώση είναι ο κόσμος των νουμερικών επών και το μυθολογικό υπόβαθρο που αυτά διαμόρφωσαν και εμπέδωσαν. Χρησιμοποιούνται φύλλα εργασίας και ψηφιακά εργαλεία, ενώ υπάρχει και η πρόταση εικαστικής δημιουργίας ενός μίνι πλακάτι ειρηνιστικής διαδήλωσης, εδώ η δύναμη του χρώματος, της μορφής των γραμμάτων, συνδυασμένη με τεχνικές ομαδικής ανάγνωσης, εκφοράς αποτελεσματικού προσχεδιασμένου προφορικού λόγου και δραματοποίησης, δίνουν ζωντάνια στο μάθημα. Προχωρούμε στο σκοπό του σεναρίου μας. Γενικός σκοπός είναι να συνειδητοποιήσουν οι μαθητές μας το θεατρικό χαρακτήρα του κειμένου, να γνωρίσουν την Ελένη γυναίκα σύμβολο, να προσλάβουν μια διαφορετική εκδοχή του μύθου, στην οποία βασίζει την πλοκή της τραγωδίας του Ευρυπίδης, και για τα προσδοκόμενα μαθησιακά αποτελέσματα του σεναρίου μας, πρέπει να πούμε ότι διαμορφώνονται σύμφωνα με τους γενικότερους σκοπούς του μαθήματος και τους επιμέρους στόχους της ενότητας και θα μπορούσαν να είναι να διακρίνουν οι μαθητές μας το παιχνίδι του είναι versus φαίνεστε, εντοπίζοντας τους σχετικούς στίχους, να επισημάνουν και να αποτιμήσουν το ήθος της Ελένης, να εκτιμήσουν τα αίτια και τα αποτελέσματα της δυσφήμισης της ανετίου ηρωίδας, να αναζητήσουν στο κείμενο τους στίχους εκείνους όπου γίνεται εμφανής η ανατροπή του γνωστού από την επική παράδοση μύθου και να συγκρίνουν το παλιό με το καινούριο που παρουσιάζει ο ποιητής μας. Να εντοπίσουν οι μαθητές την εσωτερική δομή του προλόγου ως στοιχείο της δραματικής τέχνης, να αναγνωρίσουν το προσωπικό και το συλλογικό πάθος, αξιολογώντας τη βαρύτητα των αντιπολεμικών μηνυμάτων διαχρονικά. Επίσης, να εντοπίσουν την προφητική υπόσχεση του Ερμή, να κατανοήσουν το σκεπτικισμό του ποιητή μας, να εντοπίσουν και να παρουσιάσουν τις έμεσες σκηνοθετικές οδηγίες, να εξοικειωθούν με λέξεις στόχους, λεξιλόγιο δηλαδή όρων δραματικής ποίησης και όρων τεχνικής, και τέλος να ασκηθούν στην αλλαγή κειμενικού είδους, από μονόλογο σε διάλογο και την εκφορά προσχεδιασμένου προφορικού λόγου. Το θεωρητικό, παιδαγωγικό και μεθοδολογικό πλαίσιο της διδακτικής μας πρότασης ευελπιστεί να προβάλλει το μοντέλο του μαθητή που εξελίσσεται ως δημιουργός της γνώσης. Έτσι το σχέδιό μας στηρίζεται στις αρχές της υποπτίας, της αυτενέργειας, της επικαιρότητας, της ενθάρρυνσης, της ατομικότητας, αλλά και της κοινωνικότητας. Χρησιμοποιούνται μέθοδοι βιωματικής μάθησης, εστιάζοντας την εμπειρία του μαθητή και στη σχέση της σχολικής τάξης με την καθημερινή ζωή και την κοινωνική πραγματικότητα. Οι βιωματικές μορφές δραστηριοτήτων σχεδιάζονται και εφαρμόζονται με τεχνικές ανασωπήρωσης της προηγούμενης γνώσης, με την τεχνική της αντιπαράθεσης και της εποπτικοποίησης. Αξιοποιείται επίσης η τεχνική της συγκρουσιακής ιδεοκαταιγίδας, καθώς και οι τεχνικές σύνθεσης διανοητικής καλωσιάς. Στη β' φάση του μαθήματος, η ομαδοσυνεργωτική μέθοδος είναι η κύρια διδακτική τεχνική. Οι μαθητές καλούνται να βιώσουν τη συμπαραγωγή γνώσης μέσα σε ένα καλό συγκινησιακό κλίμα και σε υγιείς συνεργατικές σχέσεις. Καλλιεργείται έτσι η ενσυναίσθηση και αξιοποιείται η προσωπική εμπειρία. Η διδασκαλία μας ξεκινά με στοχευμένες ερωτήσεις, ώστε να ανασυχθεί η προηγούμενη γνώση των μαθητών. Δώστε συνώνυμα της λέξης πρόλογος ή ποιον όρο είχατε χρησιμοποιήσει όταν ξεκινούσατε τη μελέτη των νοημερικών επών στην α και β τάξη.
Τι πληροφορίες περιμένετε να σας δώσει ο πρόλογος ενός θεατρικού έργου? Προκειμένου να κεντρήσουμε το ενδιαφέρον των μαθητών μας, κρίνεται σκόπιμο να οργανώσουμε στον πίνακα με τη τεχνική της ιδεοκαταιγίδας ένα πορτρέτο της Ελένης που τους είναι ήδη γνωστή από την επική ποίηση. Μάλιστα, χωρίζουμε τον πίνακα στα δύο και χρησιμοποιούμε μόνο το 1/2, καταγράφοντας τα χαρακτηριστικά της ομηρικής Ελένης με τη σειρά που προτείνεται από τους μαθητές. Έτσι, αβίαστα και φυσικά προκύπτουν τα στοιχεία που βλέπετε στην οθόνη σας. Πριν προχωρήσουμε στην ανάγνωση του μονολόγου, ζητούμε από τους μαθητές μας να μαντέψουν τη μορφή του προλόγου υποβάλλοντας διλημματικές ερωτήσεις του τύπου. Περιμένετε να δείτε επί σκηνής 1, 2 ή περισσότερα πρόσωπα. Έναν μονόλογο ή έναν διάλογο. Ακούγονται διάφορες απαντήσεις, δεν αποκαλύπτουμε τη μορφή του κειμένου, αλλά προχωρούμε σε μια πρώτη ανάγνωση, προσπαθώντας να αποδώσουμε το μονόλογο όσο πιο εκφραστικά και θεατρικά μπορούμε. Ενημερώνουμε ότι θα ακολουθήσει και δεύτερη ανάγνωση, όπου οι μαθητές καλούνται να υπογραμμίσουν τα σημεία εκείνα που τους εντυπωσίασαν ιδιαίτερα, καθώς και αυτά που οδηγούν σε πλήρη απόκλιση από την γραβούρα της επικής Ελένης που παρουσιάζεται στη διανοητική σκαλωσιά του πίνακα. Τα καινούργια στοιχεία που προκύπτουν καταγράφονται στο άλλο μισό του πίνακα και ακολουθεί συζήτηση. Στο σημείο αυτό, η Ολομέλεια της τάξης έχει ολοκληρώσει τη συνδημιουργία του πρώτου φύλου εργασίας. Αυτό προβάλλεται ολοκληρωμένο σε ψηφιακή μορφή στο διαδραστικό πίνακα ή στο φυσικό σχολικό πίνακα και δίνεται μετά την ολοκλήρωσή του σε έντυπη μορφή για τη σύνθεση σχετικής γραπτής εργασίας στο σπίτι. Με εστίαση τώρα στα μορφολογικά γλωσσικά φαινόμενα της νέας σε σύγκριση με την αρχαία ελληνική γλώσσα, δίνεται το δεύτερο φύλο εργασίας. Ο εκπαιδευτικός διαβάζει το κείμενο στην πρωτότυπη μορφή του και υλοποιείται η δράση αντιπαραβολικής διδασκαλίας. Κατόπιν, περνάμε στη δεύτερη φάση του μαθήματός μας. Τώρα προχωρούμε στην επεξεργασία του μονολόγου με βιωματικές μορφές δραστηριοτήτων, διάκριση ομάδων, διανομή ρόλων στα μέλη της ομάδας. 4 ομάδες. Οι οτακουστές, οι σκηνοθέτες, οι σκεπτικιστές και οι φιλιρινιστές. Οι οτακουστές που αποτελούν την πρώτη ομάδα αναλαμβάνουν να παρουσιάσουν το μονόλογο της ηρωίδας χωρίζοντάς τον σε θεματικές ενότητες. Καλούνται να σχολιάσουν τα λεγόμενά της και την ιδιαιτερότητα που παρουσιάζει η περίπτωσή της, όπως θα τα σχολίαζε ένας καλόπιστος ακροατής που γνωρίζει σε γενικές γραμμές την τραγικότητα που κρύβει η προσωπική της περιπέτεια. Εξοικειώνουμε τους μαθητές της ομάδας με το περιεχόμενο της λέξης οτακουστής και τους εξηγούμε πως οι υπηρέτες του παλατιού του Πρωτέα γνώριζαν την ιστορία της βασίλισσας από τη Σπάρτη, μιας και η παραμονή της εκεί είχε κατά πολύ ξεπεράσει τα 10 χρόνια. Οι σκηνοθέτες, που αποτελούν τη δεύτερη ομάδα, θα εντοπίσουν όλες τις έμεσες σκηνοθετικές οδηγίες του κειμένου και θα αξιολογήσουν τη βαρύτητά τους, μετατρέποντας το περιεχόμενό τους σε σαφείς και απόλυτα διευκρινιστικές οδηγίες σκηνοθεσίας και σκηνικής εμφάνισης. Οι σκεπτικιστές τώρα, που αποτελούν την τρίτη ομάδα, θα ανιχνεύσουν στο κείμενο στοιχεία που συνηγορούν με την άποψη ότι ο Ευρυπίδης υπήρξε στην εποχή του εκπρόσωπος ενός καινοτόμου ιδεολογικού ρεύματος. Ενώ οι φιλιρινιστές, που αποτελούν την τέταρτη και τελευταία ομάδα, καλούνται να εντοπίσουν τα αντιπολεμικά μηνύματα που αναδύονται από το μονόλογο της Ελένης και να τα σχολιάσουν υπό το πρίσμα της διαχρονικότητας. Κοιτάξτε εδώ έργα των μαθητών μου από τη φετινή εφαρμογή του σεναρίου. Οι μαθητές φιλοτέχνησαν τα πλακάτ της εικονικής και υποτιθέμενης διαδήλωσης. Δείτε εδώ τις λεπτομέρειες και την εικαστική ματιά της μαθήτριάς μου που έχει ιδιαίτερο ταλέντο στη ζωγραφική και άλλα 2 πολύ όμορφα επίσης πλακάτ των μαθητών μου. Μετά την ολοκλήρωση της ομαδικής εργασίας, η κάθε ομάδα παρουσιάζει στην Ολομέλεια τα αποτελέσματά της, ενώ οι υπόλοιπες ομάδες υποβάλλουν ερωτήσεις, σχολιάζουν, επιβραβεύουν, αμφισβητούν και συμπληρώνουν. Ακολουθούν οι δραστηριότητες ετεροαξιολόγησης και αναστοχασμού. Οι ομάδες τώρα καλούνται να αξιολογήσουν η μια την άλλη για τη δημιουργία ζευγών ομάδων βάσει τυχαιότητας. Χρησιμοποιούμε το εργαλείο Random Selection της Word2Wall. Βλέπετε το σύνδεσμο, μπορείτε να το επισκεφτείτε. Θα βρείτε στην καρτέλα με τον τίτλο «Ποιος θα αξιολογήσει την ομάδα μου». Ενώ στη
συνέχεια δίνεται η ρουμπρίκα και οι ομάδες μας καλούνται τώρα να αξιολογήσουν η μια την άλλη. Σημειώνουμε ότι στους μαθητές μας είχε εκ των προτέρων γνωστοποιηθεί η διαδικασία της ετεροαξιολόγησης, της δραστηριότητας των ομάδων, βάσει των 4 συγκεκριμένων αξώνων που βλέπετε και παρουσιάζονται στη ρουμπρίκα. Πέραν της δραστηριότητας αυτής, ο εκπαιδευτικός διαμορφωτικά αξιολογεί τις δραστηριότητες εν εξελίξη και τις τροποποιεί ευέλικτα. Τέλος, έχουμε μια δραστηριότητα αναστοχασμού και έτσι ολοκληρώνεται το σενάριό μας. Οι μαθητές τώρα καλούνται να συμμετάσχουν σε χρονικό πλαίσιο εκτός σχολείου στη συνεργατική διαμόρφωση ενός ενοιολογικού χάρτη μέσω της εφαρμογής Google και χρησιμοποιώντας το QR code που δίνεται σε φωτοτυπία ή που αποστέλλεται μέσω της e-class. Συμπερασματικά λοιπόν, θεωρούμε ότι η διδακτική μας πρόταση εναρμονίζεται με τις αρχές του νέου σχολείου, ευελπιστεί να προβάλλει το μοντέλο του μαθητή που εξελίσσεται ως δημιουργός της γνώσης, δεν ανατρέπεται σε περιπτώσεις αδυναμίας χρήσης της τεχνολογίας και ενδείκνυται για υλοποίηση σε τάξη όπου οι ανάγκες απαιτούν διαφοροποιημένη διδασκαλία. Οι αναφορές που αξιοποίησα για τη σύνθεση του σεναρίου μου και κλείνω ευχαριστώντας σας πολύ. Χαίρετε.